Το Κέντρο Ελληνικού Πολιτισμού διοργανώνει μεγάλη συναυλία το Σάββατο 18 Ιανουαρίου για να γιορτάσει τα 50 χρόνια δημιουργίας του. Τραγουδούν Ρίτα Αντωνοπούλου, από το κύμα του καιρού. Το καρατί θα μας μπατάρει, σάπια βρεχάμενα, τσιμέντο και σκουριά. Από νωρίς δεξιά στη μάσκα την πλωριά κινήθηκε ο Καρχαρίας που πιλωτάρει. Κώστας Τριανταφυλλίδης. Με ζηλεύει πιο μάτιθο νερό και χάθηκε μια αγάπη προτού να τη χαρώ. Βιολέτα Ίκαρη. Αναθέμα τη θάλασσα που έβγαλε το δίχτυ και πήγε και μπερδεύτηκε η ερήμη μου η τύχη. Καλλιτεχνική επιμέλεια και διεύθυνση ορχήστρας Μανώλης Ανδρουλιδάκης. ...18 Ιανουαρίου στο Frank Sinatra School of the Arts, Tony Bennett Concert Hall. 35 Street και 35 Avenue στην Αστόρια. Κέντρο Ελληνικού Πολιτισμού. 50 χρόνια προσφοράς.